Και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που πληρώνουμε τώρα. Ένα μεγάλο πρόβλημα που πληρώνουμε τώρα είναι ότι κάναμε αυτά που δεν λένε τα οικονομικά βιβλία, τα βιβλία της ηγεσίας για αξίες κλπ. Ή του management, και κάναμε ακριβώς το αντίθετο. Σε αυτό τώρα το μακροοικονομικό περιβάλλον, πώς μπορεί να κινηθεί η μηχανή της ανάπτυξης και να υπάρχει και δυνατή επιχειρηματικότητα? Διότι είπατε και προηγουμένως ότι λείπει η άμεση αντίδραση για το σβήσιμο της φωτιάς, δηλαδή την εξυγίανση των δημοσιονομικών, και το βλέπουμε καθημερινά. Τα αποτελέσματα αποτυπώνονται με διάφορους τρόπους, με εκθέσεις, με αναλύσεις, με άνοδο στο κόστος δανεισμού. Από την άλλη, είπατε επίσης ότι πρέπει να υπάρχει και κάτι πιο μακροπρόθεσμο, που είναι η ανάπτυξη. Πώς λοιπόν το λένε μπορεί όλοι να και κινηθεί το αυτή η μηχανή? η κοινή λογική, κυρία Καλαμαρά. Γιατί αν δεν λύσει κανείς το αναπτυξιακό, το δημοσιονομικό θα ξαναβρεθεί με μεγαλύτερη ένταση στα επόμενα χρόνια. Σε αυτή τη χώρα λοιπόν δεν έχουμε για δεκαετίες στρατηγικές ανάπτυξης, δεν έχουμε σχέδιο ανάπτυξης. Αν γίνονται κάποιες πρωτοβουλίες σε κάποιες περιπτώσεις εξαιρετικές και αξιέπαινες από κάποιους επιχειρηματίες σε κάποιες ελληνικές επιχειρήσεις, αυτό ναι, υπάρχει. Αλλά αυτό δεν αρκεί. Αυτό είναι, όπως λέω και στο βιβλίο μου, η μικρή Ελλάδα. Η μεγάλη Ελλάδα δεν υπάρχει σχέδιο στρατηγικής ανάπτυξης. Και βέβαια το σχέδιο στρατηγικής ανάπτυξης πρέπει να είναι κεντρικό, να είναι κυβερνητικές πολιτικές. Οι οποίες κυβερνητικές πολιτικές πρέπει να είναι και εθνικές πολιτικές. Δεν μπορεί δηλαδή κάθε 4 χρόνια να αλλάζουμε στρατηγική ανάπτυξη σε αυτή τη χώρα. Αν τώρα θέλετε να φύγω από το γενικό και την έννοια και να μιλήσω πολύ συγκεκριμένα, πρέπει να καταλάβουν τελικά σε αυτή τη χώρα, για να αναπτύξουμε την επιχειρηματικότητα, γιατί η επιχειρηματικότητα δεν είναι θέμα κηρύγματος, δεν είναι θέμα πάλι ντοκτορά και μεταπτυχιακών, είναι πολύ πιο χειροπιαστά πράγματα αυτά. Αν θέλουμε λοιπόν, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ως χώρα σε επίπεδο εθνικής στρατηγικής, το καθορίζουν οι πολιτικοί αυτό, και το κράτος αν υπήρχε, ανεξαρτήτως κυβέρνησης, δεν έχουμε ένα κράτος που να λειτουργεί και να φτιάχνει πολιτικές και στρατηγικές και να υλοποιεί ανεξαρτήτως κυβέρνησης που χρειαζόμαστε όπως έχουν οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό είναι δεδομένο. Συνδέονται τα προβλήματα λοιπόν. Θα πρέπει λοιπόν να αποφασίσουμε, έλεγα, πού μπορούμε, δεδομένων των ανταγωνιστικών πλεονεκτημάτων που έχουμε ως χώρα, γεωπολιτική θέση, κλίμα, γη, ανθρώπινο δυναμικό, ουρανό, δεν ξέρω τι άλλο έχουμε, και μην πάει το μυαλό σας στον τουρισμό, επειδή λέω αυτά, πού θα μπορούσαμε να φτιάξουμε πόλους, έτσι θα το πω, πόλους ανταγωνιστικότητας. Μπορούμε να φτιάξουμε πόλους ανταγωνιστικότητας σήμερα στα φανελάκια και στα βρακάκια? Όχι βέβαια. Μπορούμε να φτιάξουμε πόλο ανταγωνιστικότητας σε εξαγωγικό κλάδο στην παιδεία? Ναι ή όχι? Να το δούμε. Μπορούμε να έχουμε ανταγωνιστικό και εξαγωγικό κλάδο την ψυχαγωγία με την ευρύτερη έννοια του leisure, του well-being που λένε οι Αμερικάνοι? Να το δούμε τι σημαίνει αυτό. Άρα ένα θέμα είναι να ξεκαθαρίσει κανείς ποια θα είναι στρατηγική ανάπτυξη και στρατηγική ανταγωνιστικότητα ταυτόχρονα. Δηλαδή, πού θα επενδύσω και γιατί θα γίνω ανταγωνιστικός. Τι καλύτερο και τι διαφορετικό θα κάνω εγώ από τις άλλες χώρες, από τον ανταγωνισμό μου. Αυτό δεν έχει υποθεί τίποτα. Πέραν δε αυτού, και με αυτό συνδέεται και πράγματα τα οποία δεν μπορεί να τα διανοηθεί ανθρώπου νους. Δεν έχουμε γίνει, μιλάμε για πράσινη ανάπτυξη και δεν είμαστε ανταγωνιστικοί ούτε στα σκόρδα, ούτε στις πατάτες, ούτε στις ντομάτες. Διότι δεν αμφισβητεί κανένας Έλληνας ότι εισάγουμε σκόρδα από την Αργεντινή, πατάτες από την Αίγυπτο και ντομάτες από την Ολλανδία. Επιτέλους, πρέπει να μιλήσουμε σε αυτή τη χώρα για ανάπτυξη και ανταγωνιστικότητα. Αλλά δεν μιλάμε, και ξέρετε γιατί δεν μιλούσαμε τόσα χρόνια? Γιατί όλα αυτά τα λεφτά που παίρναμε από την κοινότητα και αυτά που παίρναμε από τον δανεισμό, σαν και αυτό που συζητάμε τώρα, και αυτά που μας αφήσαν οι προηγούμενες γενιές, τα κάναμε κατανάλωση όλοι μας. Και εγώ μέσα. Δεν μας ενδιέφερε η ανάπτυξη. Και εδώ είναι το επόμενο. Γιατί καλοπερνάγαμε. Εδώ είναι το ερώτημα το επόμενο, κύριε καθηγητά. Ποιο είναι το νέο μείγμα παραγωγής και κατανάλωσης που μπορεί να κινήσει αυτή η μηχανή της ανάπτυξης? Δεν υπάρχει μείγμα, κύριε Καλαμαρά. Πρώτα πρέπει να καταλάβω ότι μια χώρα δεν μπορεί για παραπάνω από κάποιες δεκαετίες, 1, 2, 3 δεκαετίες, να καταναλώνει περισσότερα από ό,τι παράγει. Αυτό είναι δεδομένο, δεν υπάρχει μείγμα. Το δεύτερο που είπαμε, τι πρέπει να παράγουμε για να μπορούμε να καταναλώνουμε,
Πρώτα πρέπει να παράγουμε και μετά καταναλώνουμε. Είναι λογικό. Θα πρέπει πραγματικά, θέλει πολλή σκέψη, θέλει μελέτη και θέλει μακροπρόθεσμο σχέδιο ανεξαρτήτως κομμάτων που κυβερνούν. Θέλει εθνικούς στόχους και εθνικές στρατηγικές. Και τέτοιο σχέδιο μπορεί να γίνει. Ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα έχουμε. Φυσικούς πόρους έχουμε. Ανθρώπινους πόρους έχουμε. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να γίνει. Και αν αυτό ξεκαθαρίσει και οι πολιτικές όλες στηρίξουν τέτοια εθνική στρατηγική ανάπτυξη, ανταγωνιστικότητας και στόχους, τότε οι επιχειρηματίες, είτε ξένοι είτε Έλληνες, θα επενδύσουν. Και βέβαια δεν συζητώ τα τετριμμένα, γιατί και αυτά είναι σημαντικά, παρότι δεν τα συζητώ πλέον. Τι να συζητήσω, είναι χιλιοεπομένα. Ότι έχουμε αυτή τη γραφειοκρατία, ότι έχουμε ένα νομικό πλαίσιο που δεν ξέρει κανείς τι θα γίνει, το ότι δεν ξέρει κανείς ποιο θα είναι το φορολογικό σύστημα αύριο μετά από ένα χρόνο, ακόμα δεν ξέρει και το φορολογικό αναδρομικά που θα του βρεθεί μπροστά του. Που θα του βρεθεί μπροστά του. Μην μιλήσουμε για αυτά τώρα, γιατί αυτά είναι χιλιοεπομένα. Εγώ μιλάω για εθνική στρατηγική ανάπτυξης, εθνική στρατηγική ανταγωνιστικότητας, με πόλους ανταγωνιστικότητας και σχέδιο υλοποίησης αυτών των στρατηγικών, οι οποίες πρέπει για να τις κάνεις να έχεις ένα αποτελεσματικό, μικρό αλλά αποτελεσματικό κράτος εργαλείο υλοποίησης στρατηγικών και πολιτικών και να έχεις σταθερές ως χώρα. Είτε είναι Νέα Δημοκρατία με το Πασόκ, είτε δεν ξέρω άλλα κόμματα που μπορεί να βγουν και εύχομαι, αυτά να είναι σταθερές. Γιατί μια χώρα σε αυτόν τον κόσμο δεν μπορεί να μην έχει σταθερές. Θα άγεται και θα φέρεται. Αλλά βέβαια υπάρχουν και τα μπέγζ, όπως είπα. Πρέπει να καταλάβουμε. Δεν μπορούμε να καταναλώνουμε περισσότερα που παράγουμε για πολλές δεκαετίες. Είναι απλό. Κύριε Ρίτα, είπατε προηγουμένως όμως και τώρα το επαναλάβατε ότι πρέπει να είναι και το κράτος εργαλείο. Εργαλείο στην όποια πολιτική ηγεσία βρίσκεται στο τιμόνι αυτής της χώρας. Λοιπόν, και επειδή πολλής λόγος έχει γίνει για την αναδιάρθρωση του δημόσιου τομέα, τον περιορισμό του, τον περιορισμό των σπαταλών, την εξέβρεση πόρων, την εξέβρεση εσόδων, κατά τη γνώμη σας μπορεί να υπάρξει δημοσιότητας τομέας και σύγχρονο management? Σαφέστατα. Να σας πω μόνο δύο απλά παραδείγματα. Καταρχήν, ξέρετε τι είναι το Υπουργείο Παιδείας και το Υπουργείο Υγείας? Θα σας το πω, επειδή είμαστε σε οικονομικό κανάλι, πολλοί τηλεθεατές καταλαβαίνουν. Μεγάλα τμήματα προσωπικού. Προσέξτε. Παραδοσιακά τμήματα προσωπικού. Αυτά που λέγαμε παλιά personnel departments. Όχι αυτό που λέμε σήμερα human resources management departments. Τμήμα διευθύνσης ανθρωπιουργών. Το Υπουργείο Υγείας και το Υπουργείο Παιδείας δεν ασχολούνται σχεδόν με τίποτα άλλο παρά μόνο με τη γραφειοκρατία του προσωπικού. Τις μεταθέσεις, τις προσλήψεις, τα επιδόματα, με αυτά. Ούτε με στρατηγικές, ούτε με πολιτικές, ούτε με έλεγχο αν λειτουργούν σωστά τα νοσοκομεία, ούτε πώς μπορούν να κάνουν βελτιώσεις, τίποτα. Άρα δεν έχει κανένα εργαλείο. Δεύτερον, να σας πω πάλι παράδειγμα, είναι κριτική, αλλά όπως είπα από την αρχή, εγώ και συμφέρομαι και ενδιαφέρομαι να πετύχει το Πασόκ και η κυβέρνηση. Δέστε ένα απίστευτο κακό management στο δημόσιο με τους γενικούς γραμματείς που πήγε να προσλάβει η κυβέρνηση. Πρώτον, δεν χρειάζονται γενικοί γραμματείς. Για όνομα του Θεού. Ας διοικήσουν με τα στελέχη καριέρας των Υπουργείων κάποτε. Έχουν γενικούς διευθυντές. Αν δεν τους κάνουν, να τους αλλάξουν. Δεν μπορεί να μην έχει σταθερό management ένας οργανισμός που λέγεται Υπουργείο. Δεν χρειάζονται γενικοί γραμματείς. Δεν είναι φιλοσοφία δικιά μου αυτή. Είναι best practice, είναι υποδειγματικές πρακτικές σε όλες τις άλλες χώρες. Πρώτον, δεν χρειαζόταν γενικοί γραμματείς. Αλλά πες ότι τους θέλανε. Μα με αυτόν τον τρόπο, μέσω των αγγελιών στο ίντερνετ και στις εφημερίδες θα βρουν ανώτατα στελέχη. Ξέρετε καμία εταιρεία εσείς, έστω και μικρομεσαία, σοβαρή ολίγων, που βγάζει αγγελία στο ίντερνετ της εφημερίδας και λέει ζητάω γενικό διευθυντή? Έτσι γίνονται αυτά τα πράγματα. Αυτό είναι τελείως αεροσιτεχνισμός. Και αν δεν ξέρουν, ας ρωτήσουν, ας μάθουν. Αλλά δεν προσλαμβάνει καμία σοβαρή εταιρεία από μεσαίος τέλεχος και πάνω με αγγελίες στις εφημερίδες. Ούτε στο ίντερνετ. Δεν θα πω το πώς. Αν θέλουν μπορεί να ρωτήσουν, όχι εμένα, υπάρχουν άλλοι, αυτά είναι basic στο management. Άρα σας δίνω δύο παραδείγματα πόσο κακό είναι το management στο κράτος. Ότι μπορεί να γίνει management στο κράτος, αφήνεται, αλλά θέλει τομές. Αν κάνεις τομές, θέλει ικανή ηγεσία αλλαγών και management αλλαγών. Σε ποια κατεύθυνση πρέπει να κινηθούν οι τομές και καθηγητά? Θα θέλαμε έτσι κάποιο δείγμα γραφής τουλάχιστον, ναι, για να γίνει κατανοητό. Είμαι πολύ σαφής. Πρώτον, πρέπει να ξεκαθαρίσεις το mission, την αποστολή αυτού του κράτους. Γιατί θες αυτό το κράτος? Γιατί θέλουμε αυτό το κράτος να μειώνουμε την ανεργία? Να το πούμε.
Εγώ δεν. Πολλοί και δικοί μου είναι άνεργοι και ψάχνουν να βρουν να καλύψουν στο κράτος. Δεν είναι κακό. Αλλά να το ξεκαθαρίσουμε. Ότι θέλουμε το κράτος για να καλύπτουμε την ανεργία. Να απορροφούμε το εργατικό δυναμικό. Άρα, πρώτο πράγμα είναι να ξεκαθαρίσουμε ποια είναι η αποστολή του κράτους για την ελληνική κοινωνία. Για ποιο λόγο, ποιο είναι το raison d'être. Ο λόγος ύπαρξης του κράτους. Ένα θέμα αυτό. Και να το συμφωνήσουμε. Να το συμφωνήσουμε διακομματικά. Και να μην αλλάζει από κυβέρνηση σε κυβέρνηση. Δεύτερο θέμα. Θέλουμε δομές. Πρέπει να αλλάξουν οι δομές. Άρα θέλουμε τις δομές του κράτους να τις αλλάξουμε. Όχι αυτά που γίνονται με τον Καλλικράτη, γιατί αυτά είναι λάθος. Και αυτό λάθος με βάση την οργανωτική θεωρία και την αποτελεσματικότητα. Δεν έχω κάνει διάθεση αντιπολίτευσης. Άρα θέλουμε κατάλληλες, απλές, λιτές, ευέλικτες δομές. Τελεία. Και πρόσθεση διαδικασίες. Τρίτον, πρέπει να δούμε, θέλουμε ικανότητες στο κράτος. Θέλουμε ικανά στελέχη. Και αυτό έχει να κάνει με το πώς προσλαμβάνουμε, ποιους προάγουμε, πώς τους αξιολογούμε, πώς τους ανταμείβουμε, την αξιοκρατία που λέει ο κόσμος κλπ. Άρα, τέταρτον, θέλει κουλτούρα. Και αυτά δεν είναι το καθένα μόνο του. Πάνε μαζί. Το ένα επηρεάζει το άλλο. Πρέπει να αλλάξει το culture, τη δημοσιοπαλληλική νοοτροπία, την κουλτούρα. Άρα, να συνοψίσω. Δομές και συστήματα, διαδικασίες, αποστολή, κουλτούρα, ικανότητες. Μάλιστα. Αυτά τώρα όμως, πώς θα υπάρξουν, δεν θα έρθουν ως μάνας εξ ουρανού. Χρειάζεται μία πεφωτισμένη, όπως λέω εγώ, ηγετική πολιτική ομάδα, είτε είναι κυβερνητική, είτε είναι διακυβερνητική, δεν ξέρω, διακομματική, που αυτό θα τα ξεκαθαρίσει, θα κάνει εθνικούς στόχους και θα τα προχωρήσει. Μάλιστα. Επιτέλους, δεν είναι η άλλη αποτελεσματικότητα του κράτους για τη Νέα Δημοκρατία από τότε για το ΠΑΣΟΚ. Ούτε για το ΚΚΕ, εγώ θα έλεγα. Γιατί και το ΚΚΕ, άμα έρθει να κυβερνήσει, θα έχει κάποιες πολιτικές. Θέλει ένα εργαλείο να τις υλοποιήσει. Μια άνω τελεία, να περάσουμε στο επόμενο διαφημιστικό μας διάλειμμα, κυρίες και κύριοι. Περισσότερα στο τελευταίο μέρος της εκπομπής.